Είμαστε άοπλοι. Είμαστε άοπλοι. Είμαστε άοπλοι. Το μόνο μας όπλο είναι η πίστη μας για ελευθερία. Η αγάπη μας για την πατρίδα. Για την προκοπή της πατρίδας μας. Η αγάπη μας για την ελευθερία. Είμαστε άοπλοι. Είμαστε άοπλοι. Παρακαλώ, έκκληση προς το Διεθνή Ερυθρό Σταυρό. Παρακαλώ, έκκληση προς τον Διεθνή Ερυθρό Σταυρό. Να φέρει ασθενοφόρα, να παραλάβει τραυματισμένους. Να φέρει ασθενοφόρα, να παραλάβει τραυματισμένους. Επίσης, παρακαλείτε, εάν υπάρχει γιατρός, ορθοπαιδικός και χειρούργος μέσα στο Πολυτεχνείο ή έξω από το Πολυτεχνείο ή οπουδήποτε βρίσκεται γιατρός, ορθοπαιδικός και χειρούργος, να φτάσει στο χώρο του Πολυτεχνείου, να μπει στο Πολυτεχνείο και να πάει στο ιατρείο μας. Εδώ Πολυτεχνείο. Εδώ Πολυτεχνείο. Αδέλφια μας στρατιώτες, αδέλφια μας στρατιώτες, δεν θα σηκώσετε όπλο, δεν θα σηκώσετε και δεν θα πυροβολήσετε, δεν θα σκοτώσετε τα αδέλφια σας. Αδέλφια μας στρατιώτες, αδέλφια μας στρατιώτες, αδέλφια μας στρατιώτες, αδέλφια μας στρατιώτες, πώς είναι δυνατόν να πυροβολήσετε τα αδέλφια σας, να χυθεί ελληνικό αίμα. Όλοι πιστεύουμε στην ευκαιριά και εγώ πάλι πρώτος αρχίζω τον εθνικό